Ελιξίριο μνήμης ή μύθος? Τι τελικά ισχύει? Σου μιλάω για το τζίνκο μπιλόμπα, ένα φυτό πολύ γνωστό στην Κίνα, με φύλλα που μοιάζουν με βεντάλια, που χρησιμοποιείται χρόνια τώρα σαν το νοτικό της μνήμης. Ισχύει όμως αυτό τελικά? Για να δούμε τι λέει η επιστήμη. Μεγάλες μελέτες λοιπόν που έγιναν σε γνωστά πανεπιστήμια όπως το Harvard και το John Hopkins απέδειξαν ότι δεν υπάρχει κάποια επιστημονική τεκμηρίωση ότι προλαμβάνει την άνοια, το Alzheimer ή την έκπτωση των γνωστικών λειτουργιών. Ούτε σε κάνει βέβαια πιο έξυπνο. Το τζίνκο μπιλόμπα είναι πλούσιο όμως σε αντιοξυδοτικές ουσίες, οι οποίες καταπολεμούν τις ελεύθερες ρίζες και βελτιώνει πολύ την κυκλοφορία του αίματος. Ειδικά στον εγκέφαλο είναι σαν να ανοίγει τις λεωφόρους που κυκλοφορεί το αίμα, οπότε έτσι βοηθά όταν έχεις εμβοές στα αυτιά. Επίσης βοηθά όταν έχεις πόνους στα πόδια που οφείλονται στην κακή κυκλοφορία και έχει χρησιμοποιηθεί και σε περιόδους έντονου άγχους. Το τζίνκο μπιλόμπα λοιπόν είναι ένα συμπλήρωμα διατροφής αμφιλεγόμενο κατά την ιατρική κοινότητα, δεν προλαμβάνει κάτι, δεν θεραπεύει σίγουρα, είναι σχετικά ασφαλές. Βέβαια, πρέπει να το προμηθεύεσαι από αξιόπιστες εταιρείες, αλλιώς μπορεί να υπάρχουν προβλήματα τοξικότητας. Έχει ήπιες παρενέργειες από το γαστρεντερικό, μπορεί κάποιες δερματικές αντιδράσεις, σπάνια, όμως έχει σημαντικές αλληλεπιδράσεις με αρκετά φάρμακα. Παραδείγματος χάρη με τα αντιπικτικά, σαν το σολοσπίρ, με φάρμακα που ρυθμίζουν την αρτηριακή πίεση, με κάποια αντικαταθλιπτικά. Επομένως, αν παίρνεις κάποια από τα παραπάνω φάρμακα, πριν πάρεις το τζίνκο μπιλόμπα, συνεννοήσου οπωσδήποτε με τον γιατρό σου. Εσύ πήρες ποτέ τζίνκο μπιλόμπα? Είδες κάποιο αποτέλεσμα? Μοιράσου την εμπειρία σου στα σχόλια.